Τους έχεις δει πως παίζουν? Το θέμα είναι ότι σκοτώνονται στις κλωτσιές. Δεν ευθύνει το Καστρίλι γι' αυτό. Τι φταίει ο Καστρίλι που τρελαίνονται οι οπαδοί και τα σπάνε όλα, παιδιά? Σωστά. Γιατί νομίζεις ότι δεν με πάει ο μπαμπάς μου στο γήπεδο? Εσύ τι λες, κύριε Λουτσιέρου? Εγώ. Ναι. Για παράδειγμα, στην ομάδα του Πέκερμαν δεν βγαίνει κανείς. Το ίδιο γίνεται και με την ομάδα του Γκριγκόλ. Μια φορά σε ένα αγώνα με τη Ρίβερ αποβλήθηκε ένας νεαρός, ο Γκάτι. Και ξέρετε τι είπε ότι θα του έκανε ο Γκριγκόλ? Θα τον τιμώρησε. Δεν έχετε δει πως φωνάζει στους παίκτες όταν αποβάλλονται από το γήπεδο? Φανταστείτε τι έπαθε ο Γκάτι. Όχι, Διέγκο, όχι, δεν τον τιμώρησε. Είπε ότι έπρεπε να του μάθει τρόπους. Οι ποδοσφαιριστές πρέπει να έχουν τρόπους. Λένε ότι οι παίκτες δεν έχουν κακές προθέσεις, αλλά εγώ παιδιά πιστεύω ότι φέρονται πολύ εχθρικά μεταξύ τους. Για να μην μιλήσουμε τώρα και για τους οπαδούς, είναι κάποιοι που δεν πάνε στο γήπεδο για να δουν τον αγώνα, αλλά για να βρίσουν, να τσακωθούν, να πετάξουν πέτρες, ξύλα, βεγγαλικά, προκαλούν καταστροφές, παιδιά. Πώς να πάει μια οικογένεια στο γήπεδο να δει ποδόσφαιρο? Το θέμα δεν είναι αν κάνει καλή διαιτησία ο Καστρίλι. Πιστεύω ότι στην ουσία φταίμε εμείς. Γιατί ξεχνάμε ότι το ποδόσφαιρο είναι ένα παιχνίδι. Το ωραιότερο παιχνίδι του κόσμου. Ναι.